Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας και καλώς ήρθατε στη στέγη του Ιδρύματος Ωνάση. Σας καλωσορίζω σε σημερινή ημερίδα που είναι αφιερωμένη στη σεξουαλική εκπαίδευση. Το Ίδρυμα Ωνάση για περισσότερα από 40 χρόνια προωθεί τις αξίες της κοινωνικής δικαιοσύνης, της ευημερίας και της αριστείας μέσω των δραστηριοτήτων του στους τομείς της παιδείας, του πολιτισμού και της υγείας. Αναδεικνύει επίσης σημαντικά κοινωνικά ζητήματα για να πυροδοτήσει συζητήσεις μεταξύ μείζωνων φορέων και να προωθήσει περαιτέρω την ιδέα μιας ανοιχτής συμπεριληπτικής κοινωνίας, ανεξαρτήτως φύλου, εθνικότητας, θρησκεύματος, πίστης, σεξουαλικού προσανατολισμού, γεωγραφικής προέλευσης, κοινωνικού ή οικονομικού υπόβαθρου και ιδεολογίας. Στο πλαίσιο αυτό, το Ίδρυμα Ωνάση αποφάσισε να διοργανώσει αυτή την ημερίδα, καθώς η σεξουαλική αγωγή είναι ένα ζήτημα που απασχολεί και πρέπει να απασχολεί όλους ανεξαιρέτως. Στην Ελλάδα, η σεξουαλική εκπαίδευση, τόσο στην πρωτοβάθμια όσο και στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, τυπικά αποτελεί θεματική ενότητα της αγωγής υγείας, για περισσότερα από 20 χρόνια ήδη. Η πραγματικότητα όμως είναι διαφορετική. Για τον λόγο αυτό, ανοίγουμε αυτή τη μεγάλη συζήτηση για το θέμα αυτό, επιδιώκοντας να αναδείξουμε τη σημασία ένταξης της σεξουαλικής αγωγής ως αυτοτελούς μαθήματος στο σχολικό πρόγραμμα της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης της χώρας μας. Σηματοδοτώντας την έναρξη της ημερίδας, έχω τη χαρά και την τιμή να καλέσω στο βήμα τον Υπουργό Υγείας, κύριο Βασίλη Κικίλια, που βρίσκεται σήμερα κοντά μας, αποδεικνύοντας ότι η σεξουαλική αγωγή και η σεξουαλική εκπαίδευση αποτελούν προϋποθέσεις της σωματικής και ψυχικής υγείας του ατόμου. Κύριε Υπουργέ. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος, περιεκτικός και να αφήσουμε τους ειδικούς να μιλήσουν για κάτι το οποίο έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Κάτι το οποίο στην Ελλάδα, κατά την άποψή μου, είναι αρκετά πίσω σε σχέση με τις υπόλοιπες προηγμένες ευρωπαϊκές χώρες και χώρες του σύγχρονου πολιτισμού. Κάτι για το οποίο για πολλές δεκαετίες ενδεχομένως η μέση ελληνική οικογένεια είχε δεδομένα, δοξασίες, θεωρούσε ταμπού ίσως. Κάτι το οποίο όμως είναι ένα πολύ μεγάλο και σημαντικό κομμάτι αυτού που εγώ και εμείς καταλαβαίνουμε ότι έχει να κάνει με τη δημόσια υγεία. Η δημόσια υγεία είναι αυτό το κομμάτι της πρόληψης, του προσυμπτωματικού ελέγχου, της ενημέρωσης, του εμβολιασμού, της καμπάνιας, του screening που έχουν όλες οι σύγχρονες κοινωνίες, έτσι ώστε να δίνουν δεδομένα επιστημονικά και τεκμηριωμένα οριζόντια και κάθετα στις κοινωνίες τους και να μπορεί να υπάρχει αυτό το οποίο εμείς λέμε αγωγή υγείας, ποιότητα υγείας, ποιοτικοί δείκτες, μία καλύτερη ζωή. Μετά από μια πολύ βαριά κρίση, η ελπίδα μας που είναι κινητήριος δύναμη για όλους έρχεται από τη νέα γενιά. Τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, τους Έλληνες, τους ανθρώπους οι οποίοι έρχονται μετά από εμάς για να προσπαθήσουν να κάνουν την κοινωνία μας και τον κόσμο μας καλύτερο. Αν λοιπόν μπορούμε να δώσουμε τα φώτα μας, ένα πλαίσιο, μια καλύτερη ποιότητα ζωής για αυτούς τους ανθρώπους, έτσι ώστε με καθαρό μυαλό να αποφασίσουν για τον εαυτό τους, για την κατεύθυνση την οποία θέλουν να πάρουν στη ζωή τους, για τον τρόπο που σέβονται το σώμα τους, για τη δημόσια υγεία, την πρόληψη, το screening, την ενημέρωση, τη σεξουαλική αγωγή, τότε νομίζω ότι τέτοιες πρωτοβουλίες είναι προφανώς προς σωστή κατεύθυνση και το Υπουργείο Υγείας δεν θα πάψει ποτέ να τη στηρίζει. Συγχαρητήρια. Εύχομαι να πάνε όλα καλά σήμερα. Να είστε καλά. Δεν θα είναι η πρώτη φορά που θα μιλήσουμε για την εισαγωγή ενός προγράμματος σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα. Θα επιχειρήσω μια μικρή ιστορική αναδρομή για να δείξω ότι οι προσπάθειες ήταν πολλές και κάποιες από αυτές ήταν και σημαντικές. Αναφέρουμε χαρακτηριστικά σε ορισμένες προσπάθειες. Μια πρώτη πολύ παλιά, στο Μεσοπόλεμο, το 1930. Εκδίδονται βιβλία Ελλήνων συγγραφέων όπου αναφέρονται η σεξουαλική ανάπτυξη των παιδιών και η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Πρακτικά μένουν στις βιβλιοθήκες. Μια σημαντική προσπάθεια το 1964, ο Γενικός Γραμματέας τότε του Υπουργείου Παιδείας Ευάγγελος Παπανούτσος και ο επικεφαλής της μεγάλης μεταρρύθμισης των μέσων της δεκαετίας του 60, μίλησε για την ένταξη της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης στο σχολικό πρόγραμμα. Έμεινε έτσι. Το 1979, κατά το συνέδριο του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας των Ηνωμένων Εθνών, που πραγματοποιήθηκε στην Αθήνα, διαπιστώνεται και διατυπώνεται με αρνητικό πρόσημο η απουσία σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης στην Ελλάδα.
Το 1992 η Ελλάδα επικύρωσε, και αυτό είναι θετικό, είναι σημαντικό, τη Διεθνή Σύμβαση για τα Δικαιώματα του Παιδιού, όπου υπάρχουν ρητές αναφορές στην προστασία του παιδιού από την κακοποίηση, την προσβολή της αξιοπρέπειας, τη θέσπιση της ασφάλειας του παιδιού και ζητήματα σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης. Το 1995, και αυτό είναι σημαντικό βήμα, εισάγεται στο πλαίσιο του μαθήματος αγωγής υγείας στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση και ως μια από τις θεματικές ενότητες η σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Υπάρχουν σημαντικές προσπάθειες ως προς την ανάπτυξη αυτού του προγράμματος στο πλαίσιο του μαθήματος της αγωγής υγείας, αλλά και πάλι τα αποτελέσματα ήταν περιορισμένα. Το 2001 εκδίδεται από το Υπουργείο Παιδείας βιβλίο με θέματα της διαφιλικές σχέσεις και τη σεξουαλικότητα. Το βιβλίο πρακτικά αφορίστηκε και το μάθημα βεβαίως δεν προχώρησε. Το 2003 μια πρωτοβουλία του σεξολόγου του κ. Ασκητή καταθέτει πρόταση του Υπουργείου Παιδείας για το μάθημα της σεξουαλικής αγωγής, συγκροτεί επιστημονική ομάδα και με επιδοτούμενο πρόγραμμα από την Ευρωπαϊκή Κοινότητα μελετά και σχεδιάζει 9 εκπαιδευτικές παρεμβάσεις για τη σεξουαλική και αναπαραγωγική υγεία και τις διαφιλικές σχέσεις. Το πρόγραμμα πάγωσε. Το 2008 πάλι ο κ. Ασκητής, στο πλαίσιο του προγράμματος Κοινωνικό Σχολείο του Υπουργείου Παιδείας και του Εθνικού Ιδρύματος Νεότητας, ο κ. Ασκητής ως υπεύθυνος της ενότητας Σεξουαλική Αγωγή και Διαφιλικές Σχέσεις παρουσίασε ένα πλήρες, είναι η αλήθεια, εκπαιδευτικό πρόγραμμα σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης με οδηγό για τον εκπαιδευτικό τετράδιο μαθητή, οργάνωσε στις 58 περιφερειακές διευθύνσεις της χώρας σχολές γονέων επιμορφωτικές δράσεις με τους εκπαιδευτικούς. Συγκεκριμένα εκπαιδεύτηκαν 1.500 εκπαιδευτές αγωγής υγείας, ψυχολόγοι, παιδαγωγοί και σύλλογοι γονέων, ανέπτυξαν 11 συγκεκριμένες δράσεις επιμόρφωσης και ευαισθητοποίησης. Πρακτικά πάλι το πρόγραμμα δεν έφτασε στα σχολεία και τα εγχειρίδια σάπισαν στα υπόγεια του Οργανισμού Έκδοσης Διδακτικών Βιβλίων. Το 2009 το Υπουργείο Παιδείας επιχειρεί μια δεύτερη απόπειρα ένταξη του προγράμματος και των βιβλίων σεξουαλικής αγωγής στα σχολεία, η οποία αποτυγχάνει επίσης. Έκτοτε πολλές αλλά περιορισμένης εμβέλειας και επιρροής προσπάθειες γίνονται, μονόωρα και 2 ώρα προγράμματα στο πλαίσιο των σχολικών δράσεων και άλλων δραστηριοτήτων εκπονούνται από κέντρα ψυχικής υγείας, από εκπαιδευτικούς, από φορείς και ζητούν την έγκριση του Υπουργείου Παιδείας που άλλοτε την παίρνουν, άλλοτε δεν την παίρνουν. Το 2014 η σεξουαλική αγωγή διδάσκεται μόνο στο πιλωτικό πρόγραμμα Κοινωνικό Σχολείο. Στη Γενική Εκπαίδευση στοιχεία σεξουαλικής αγωγής υπάρχουν μόνο σε λίγες σελίδες ορισμένων μαθημάτων όπως η βιολογία, η ανθρωπολογία, τα θρησκευτικά. Στις περισσότερες περιπτώσεις δεν καταφέρουν να ενταχθούν στην ύλη που εν τέλει διδάσκεται. Το 2016-17 και για 3 συνεχείς χρονιές μέσω της δράσης θεματικής εβδομάδας εισάγεται μια ενότητα για τις έμφυλες ταυτότητες. Τέλος πάντων, όλα αυτά δείχνουν ότι από τη μια μεριά υπάρχει η συνειδητοποίηση της ανάγκης, η συνειδητοποίηση της σκοπιμότητας. Απ' την άλλη, το πλοίο όταν ξεκινάει, λίγο πριν βγει από το λιμάνι, βουλιάζει. Η ανάγκη έχει καταγραφεί προκαιρού. Σύμφωνα με τα ερευνητικά δεδομένα που συγκεντρώνει το Ινστιτούτο Υγείας του Παιδιού κατά το 2018, περισσότερα από 15.000 παιδιά ηλικίας 11, 13 και 16 ετών δείχνει ότι 8 στα 10 Ελληνόπουλα έχουν υποστεί σωματική βία και 1 στα 20 έχει εμπειρία σεξουαλικής βίας, ενώ το χαμόγελο του παιδιού, το Ινστιτούτο Υγείας του Παιδιού και η Ελίζα, εταιρεία κατά της κακοποίησης του παιδιού, αναφέρουν ότι σε ποσοστό άνω του 90% η κακοποίηση προέρχεται από το οικογενειακό ή στενό φιλικό περιβάλλον. Και το εντυπωσιακό είναι ότι, δεν λέω τίποτα καινούριο, αυτές οι μορφές κακοποίησης δεν αναφέρονται, δεν δημοσιοποιούνται για τους γνωστούς λόγους. Όπως προκύπτει από το παρατηρητήριο για την πρόληψη σχολικής βίας και του εκφοβισμού του ΙΠΕΠ, δεν αρκούν κάποιες ολιγόρες και αποσπασματικές πρωτοβουλίες, οι οποίες μπορεί να ακούγονται, μπορεί να είναι ενδιαφέρουσες, αλλά όσο εύκολα ακούγονται, άλλο τόσο εύκολα χάνονται. Η πρωτοβουλία μας λοιπόν αφορά στη μελέτη πλήρους, συνεπούς και συστηματικού προγράμματος, όπου τα παιδιά μαθαίνουν να φροντίζουν την υγεία τους, τα δικαιώματά τους, μπορούν να στοχάζονται πάνω στο δικαίωμα, στην επιλογή, αποκτούν πρόσβαση στην ενημέρωση και πρόληψη, μαθαίνουν να σκέφτονται κριτικά πάνω στα μεγάλα θέματα της ανθρώπινης ύπαρξης, της αγάπης, του έρωτα,
Το σχολείο έχει καθήκον να μάθει στα παιδιά πώς να προστατεύονται από ασθένειες, από την καταπίεση, την παραβίαση των σωματικών και ψυχικών τους ορίων και πώς να αποσοβούν τη βία, την προσβολή και την προκατάληψη. Ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθατε στη στέγη του Ιδρύματος Ωνάση, στη σημερινή μερίδα για τη σεξουαλική αγωγή. Είμαι ο Δημήτρης Θεοδωρόπουλος, θα είμαι ο συντονιστής της σημερινής ημερίδας. Το μόνο που θα ήθελα να πω είναι πως σήμερα θα μιλήσουμε για ένα ανθρώπινο δικαίωμα, για το δικαίωμα στην αυτοδιάθεση, στην απόλαυση, στην επιθυμία, στην υγεία. Θέλουμε να ανοίξουμε έναν σημαντικό διάλογο με κεντρικό στόχο οι νέες γενιές να είναι όλο και πιο ενημερωμένες στο δρόμο προς μια ζωή απενοχοποίησης, ενημέρωσης, απόλαυσης και ευθύνης. Here I show to you a brief definition of sexual health, which was actually proposed by the World Health Organization, first in 2002 and then revised recently in 2017. And I just want you to look at this important multidimensional aspect of the concept of sexual health. And one very important thing, sexual health is not merely the absence of a disease, a problem, or a dysfunction. It's much more than that. Sexual health requires also a positive approach to sexuality and to sexual relationships. And also, it gives a very importance to pleasurable and safe sexual experience. So each one of us should be able to experience pleasure and safe sexual experiences, free of coercion, this is very important, free of discrimination, and free of violence. So this definition is a World Health Organization definition where we was at a very important role. So here you can see graphically the 16 main topics of our Sexual Rights Declaration. And I just wanted to say that among those topics, we included sexuality education. So one of the main sexual rights topics regards sexuality education. We say that everyone has the right to education and the right to comprehensive sexuality education. And these must be age-appropriate, scientifically accurate, which is very important, culturally component, so culture plays a role also, grounded in human rights, this is a key concept, gender equality, and positive approach to sexuality and also to pleasure, to sexual pleasure. Let me just give you a few lines on the international technical guidance on sexuality education. My colleague Esther Corona, who's Vice President of WAS, participated closely on this guidance, and they define what is important in sexuality education. But let me just tell you what they think it's the key concepts and topics to learn. As you can see, the main 8 topics include relationships, values, rights, culture, and sexuality, understanding gender, violence, skills for health and well-being, the human body and development, sexuality and sexual behavior, and also sexual and reproductive health. These are the main concepts. And just to finish, to give you some data, all of these should be based on evidence, on science. And I just wanted to emphasize this to finish. We usually see some of the myths regarding sexuality education is that if we give sexuality education to our young children at schools, then we will have more sexual frequency, more sexual partners, early initiation of sex, and more sexual risk-taking. This is a myth. Actually, all evidence is saying the opposite. If you look at the numbers, comprehensive sexuality education programs throughout the world, and we can see here almost 100 studies conducted throughout the world show exactly the opposite. Decrease in age of initiation, decrease in number of partners, decrease in sexual frequency, and most importantly, an increase in the use of condoms, increase in use of contraception, and a decrease of sexual risk-taking. So the message is very important. Sexuality education matters and is very important to promote sexual health and well-being. Thank you very much for your attention. Thank you.
lot of things are changing in society, and we need very comprehensive sexual education for that purpose. Usually in English, the concept is comprehensive sexual education, but the European IPPF has also provided a new concept of holistic sexuality education. And this emphasizes that sexuality education is very important also in wider perspective for personal sexual growth. So it is something that we need for whole of our life. So it's not about sexuality behavior. So it's a holistic concept, holistic issue that's concerned whole of our life. And there should be a lot of need to present you scientific evidence what sexuality education can do, what it can change and what it can improve. But this is very briefly about UNESCO 2018, and it's based on a 2016 review of sexual education literature. So what impact sexuality education has already proved to have these changes in sexual behavior, as you can read there, concerning sexual intercourse, sexual partners, and risk-taking, and use of contraceptives. So there is already a lot of evidence what we can gain as an outcome of sexuality education. So it can have many different types of positive effects, not only about knowledge, but many different aspects of sexuality and behaviors, and also concerning the attitudes that people have concerning sexual issues. Now I move to sexuality education in Finland briefly. In European comparisons, sexuality education in Finland, it has considered to be the highest quality that is available. We started with mandatory sexual education already in 1970, and later we improved the quality of this education, and quite soon we saw that the outcome of this education was a major decrease in teenage pregnancies and abortions. So this was one of the evidence that we can do by sexuality education. And nowadays, it's mandatory as part of health education. So the perspective of this education is more and more on health issues in Finland. And this is one example of textbook. It's for primary school, 5th grade. So there are these type of pictures that so they are around 11-year-old, but they can see from their textbook about the human development in sexual issues. And lastly, when we design what kind of sex education we need to our students or young people, I would argue very heavily, but we need to listen to their voices, what kind of education they actually need. This is just one example of my qualitative studies in Finland concerning boys who are in school age. So what expectations they have concerning sex education. And one of the messages is that they wanted to have already after when they are 10 years old, and also that they really want to have a meaningful sex education, something that they face in that age group, these problems and these issues that are very important to them. They want to hear about that, not some theoretical, technical issues, but what is meaningful in their life here and now. Thank you. %91% of primary schools in Ireland are owned by the Roman Catholic Church, which is pretty, you know, it's pretty unique, I think, in terms of the Western world. There is almost no other form of education at primary level in Ireland. And then at post-primary,
there are different types of trusteeship, but if you put them together, about 75% of post-primary schools in Ireland are under the trusteeship of the Roman Catholic Church in one form or another. Now, this is something that, as a state, we have to be very grateful to the Church for, that Ireland is only just about 100 years old as an independent country. And in that time, we have had, for the most part, in the Republic of Ireland, very calm, civilised, and development of our society, very much linked with the provision of a massive education system by the Church. And the state owes the Church a great debt when it comes to that. But in relation to sexuality education, the implications of so much church ownership and control of schools is quite significant. I think we would talk about a traditionalist discourse in our schools when it comes to sex education. Because the church owned the schools, what was taught about sex education in the schools reflected this traditionalist discourse, and that mostly was concerned with marriage, chastity, and reproduction. That's what sex education was about. You have sex when you're married. You have it to create new people, children, and have families. And if you're not married, then you must live a chaste life. And allied to this was the belief that it was very important to avoid premature curiosity among children when it came to sex and sexuality. So all of that together resulted in a kind of an ethos around sex and sexuality education in Ireland that could be described as being about sin and sickness. So people who were not married and did not have children were then kind of somewhere else on this continuum. And if you behaved in a way that didn't comply with that form of that understanding, that traditional discourse, then you were viewed by the Church and by society in Ireland as being sinful or being unwell in some form or another. And there were a lot of implications for people's lives around that. So between the 1940s and 1995, there was what I would call a freezing effect. Pope Pius XII introduced a document called the Christian Education of Youth. And in that document, he makes it very clear that children were not to be educated about sexuality in a way that would enliven in them an early or a premature curiosity about sex, and that boys and girls should be educated separately. And that had a very significant effect on Irish schools. To this day, about 65% of Irish schools are single-sex schools, boys only or girls only. So within that traditional discourse and within the sexuality education that did exist in Irish schools in that period of time, there was a real avoidance of issues that were controversial. So we did not teach children about contraception, about sex outside of marriage, or same-sex behaviour. And in fact, to this day, I would argue we have an overly biological approach to sex education in Ireland. We have seen over the last 10 years or so, a great reduction in the number of teenage pregnancies in Ireland, maybe by about 64%. But that reflects the fact that in our schools we teach people about how to make babies and how not to make babies. But the whole contextual issue around that, the relational, the holistic approach to sex education that the previous speaker was talking about is often absent. And in 1995, there was a move by the government to address that, to try and bring about a more progressive sex education. But the bishops who owned the majority of the schools were very clear that we must have sex education within a Roman Catholic moral framework. The result of that was that the sex education program was reduced to a series of guidelines and resources that schools were free to use within the ethos of the local school, and effectively that meant that very little was achieved. So the state of relationships and sexuality education today in Ireland is not great. Recent research, only recently published, shows that the majority of students consider their experience of sex education within their schools to be poor and to be inadequate. So that's the voice of the young person coming through there. Previous speaker talked about the importance of listening to young people's voice, and that is something that as UNESCO chair I am constantly trying to promote, that we need to listen to young people and their needs rather than to presume and have a top-down approach. So young people are telling us that sex education in their schools is poor. Parents are generally in agreement on the importance of providing age-appropriate and relevant relationships and sexuality education in Irish schools. However, when you dig into that,
it's very hard to get agreement on what they mean by that. And this is where the politics of sex education in Ireland kicks in, and how difficult it is to bring about changes. Also, the research shows the importance of teacher professional development for effective teaching of RSE. We have found that teachers tell us they don't feel qualified, they don't feel competent, they don't feel comfortable doing sex education with their students in primary and post-primary schools. So there's a need maybe to bring in specialists, or often schools will not deal with sex education, but they will engage an outside speaker to come in and to give the talk, the talk that comes around once a year on sex and sexuality. From my point of view, in terms of bullying in schools, if we correlate the current situation in Irish schools, where there's almost no education about same-sex behaviour, with the experience of young people who are LGBT+, the picture is quite depressing. We find that 50% of LGBT students have heard homophobic remarks from teachers and other staff members at school. I mean, what does that say about the general education in our school, let alone sexuality education? So in conclusion then, I would say, in terms of presenting to you Ireland as a case study, the legacy of the traditionalist discourse still impacts on our schools. Teachers feel afraid, frightened, uncomfortable about dealing with this topic. Parents have mixed views, and students feel that what they are being taught isn't adequate. Schools are not reflecting the wider, increasingly secular and pluralist society that is Ireland today. The Ireland of the land of the saints and scholars may be still there, but we're not just about being saints and scholars. Today, Irish society is very broad and inclusive and pluralist, but our school system is not reflecting that. And there is currently a review of sex education in our schools, and students, parents and teachers' views are important and need to be taken into account, because they're telling us they're unhappy with sex education today. RSE in schools in Ireland remains a contested space. And even though the government has said they are going to revise and change and update the sex education programme in our schools, the noise that's coming from behind that is that we still need to protect school ethos, we still need to be age appropriate, we still need to make sure parents are happy. In Ireland, children are property of their parents. They do not have rights in their own selves. So as a result of that, their parents will decide totally what their education contains. Thank you very much. Αυτό που έχει, κατά την άποψή μας, ιδιαίτερη σημασία είναι να μπορέσουμε πρώτα απ' όλα να μιλήσουμε, για να προσεγγίσουμε το ζήτημα, για την απομάγευση του σεξ. Για την απομάγευση του σεξ, έτσι ώστε να βρούμε και την πραγματική μαγεία του σεξ. Τι εννοώ με την έννοια απομάγευση του σεξ? Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι στην ουσία η κουβέντα μεταξύ των ενηλίκων και των παιδιών ή των εφήβων, η κουβέντα γύρω από το σεξ είναι ο ελέφαντας που κρύβεται στο δωμάτιο. Είναι μια κουβέντα η οποία στην πραγματικότητα και δεν γίνεται, και όταν γίνεται, γίνεται με όρους τελείως με υπενιγμούς, με προσπάθειες να το κουκουλώσουμε το θέμα, να το βάλουμε λίγο κάτω από το χαλάκι ή τέλος πάντων να πούμε ενδεχομένως κάποια εξυπνάδα για να νιώσουμε και εμείς καλύτερα. Αυτό είναι ένα πρόβλημα από την άποψη ότι πλέον δεν ζούμε σε μια κοινωνία που τα παιδιά δεν θα μάθουν για το σεξ. Το πιο εύκολο πράγμα στις μέρες μας, ξέρετε πάρα πολύ καλά, είναι να πληκτρογραφήσεις κάτι στο πληκτρολόγιό σου και να μπεις σε ένα από τα χιλιάδες πορνοσάιτς και με αυτόν τον τρόπο να θεωρήσεις ότι μαθαίνεις για το σεξ. Και αυτό είναι πραγματικά που σήμερα στις μέρες μας κάνει την ανάγκη της σεξουαλικής εκπαίδευσης ακόμα πιο επιτακτική από τις άλλες συγκυρίες. Το γεγονός δηλαδή ότι χιλιάδες παιδιά, αντί να μιλήσουν στο σχολείο τους ή αντί να μιλήσουν με τις οικογένειές τους για το σεξ, θα μπουν σε ένα site, θα θεωρήσουν να αυτό είναι το σεξ, δημιουργεί πάρα πολλά θέματα. Δεν λέμε ότι και καλά ότι είναι κακό να μπαίνει σε κάποιο τέτοιο site. Όμως φανταστείτε ένα παιδί το οποίο μαθαίνει ότι η σεξουαλική πράξη είναι αυτό που βλέπει. Είναι δηλαδή ένα πράγμα το οποίο γίνεται με αυτά τα στερεότυπα, είναι ένα πράγμα το οποίο γίνεται με αυτόν τον τρόπο και είναι ένα πράγμα το οποίο, αν θέλετε, είναι και λίγο αποκοινωνικοποιημένο. Είναι δηλαδή αυτό, τελειώνουμε, κλείνουμε τον υπολογιστή μας, συνεχίζουμε τη ζωή μας. Το πρώτο, αν θα μπορούσα έτσι να το κατατάξω, και το πιο εύκολο, αν θέλετε, είναι να μιλήσεις στο πλαίσιο της σεξουαλικής εκπαίδευσης για την πρόληψη, για την υγεία, για
τη σεξουαλική και την αναπαραγωγική υγεία. Και αυτό, αν θέλετε, είναι και το πιο εύπεπτο σε πλαίσιο της κοινωνίας μας. Να συζητήσεις δηλαδή πώς γίνεται η διαδικασία, ας πούμε, της αναπαραγωγής, ποιο είναι το αναπαραγωγικό σύστημα του άντρα, της γυναίκας, να συζητήσεις για την περίοδο στα κορίτσια, να συζητήσεις για διάφορα τέτοια ζητήματα και πολλές φορές σταματάει εκεί η κουβέντα. Δηλαδή είναι ένα ζήτημα το οποίο το μαθαίνουμε στο βιβλίο της βιολογίας, γίνεται μια σχετική συζήτηση, φαντάζομαι, στα σχολεία και με αυτόν τον τρόπο τελειώνουμε εκεί. Δεν είναι μόνο όμως αυτό το ζήτημα της σεξουαλικής εκπαίδευσης, δεν είναι ένα ζήτημα που αφορά τη βιολογία, δεν είναι ένα ζήτημα που αφορά μόνο αυτά τα ζητήματα πρόληψης και προφύλαξης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, δεν είναι μόνο αυτό. Υπάρχουν μια σειρά ακόμη ζητήματα τα οποία πρέπει να είναι μέσα σε αυτό το πρόγραμμα. Για παράδειγμα, το ζήτημα του σεξουαλικού προσανατολισμού. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά και από έρευνες που έχουν γίνει και φαντάζομαι και ομιλητές και ομιλήτριες μετέπειτα θα μιλήσουν γιατί αυτοί έχουν κάνει αυτές τις έρευνες. Ποια είναι η αντιμετώπιση παιδιών με διαφορετικό σεξουαλικό προσανατολισμό μέσα στο κλίμα του σχολείου, είτε αυτή η συμπεριφορά προέρχεται είτε από συμμαθητές και συμμαθήτριές τους, είτε από ίδιους τους καθηγητές. Υπάρχει επίσης το ζήτημα της σεξουαλικής βίας απέναντι στις γυναίκες, κυρίως. Είναι ένα ζήτημα που εμείς από την πλευρά της Διεθνούς Αμνηστίας έχουμε προσπαθήσει να το αναδείξουμε με διάφορους τρόπους. Είχαμε κάνει εκστρατείες μαζί με άλλες συλλογικότητες για τη λεγόμενη επικύρωση της Σύμβασης της Κωνσταντινούπολης για την ενδοοικογενειακή και έμφυλη βία από τη Βουλή. Και μετά από περίπου 8 χρόνια καταφέραμε και επικυρώθηκε από το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Και πέρσι κάναμε μια εκστρατεία σχετικά με τη σημασία της συνένεσης στον ορισμό του βιασμού. Δηλαδή, ο βιασμός να μην ορίζεται με βάση την ύπαρξη φυσικής βίας, αλλά να θεωρείται ότι το σώμα μας έχει μια αυτονομία, ότι το ζήτημα της σωματικής αυτονομίας και σεξουαλικής αυτονομίας είναι ένα καθαρό δικαίωμα το οποίο έχουμε και ο τρόπος με τον οποίο θα διαθέσουμε το σώμα μας και το ποιος θα διεισδύσει στο δικό μας σώμα, ανεξάρτητα αν υπάρχει βία ή όχι, είναι λάθος, είναι έγκλημα, είναι βιασμός. Αυτό είναι κάτι που και το Γκρέβιο είναι το Working Group, η Επιτροπή του Συμβουλίου της Ευρώπης που παρακολουθεί την εφαρμογή της Σύμβασης της Κωνσταντινούπολης σε χώρες που την έχουν επικαιρώσει και θα το κάνει και αυτό για την Ελλάδα. Τονίζει τη σημασία της σωματικής αυτονομίας και αυτοδιάθεσης ως ένα από τα βασικά στοιχεία που πρέπει να εμπεριέχει η σεξουαλική εκπαίδευση για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε την κουλτούρα του βιασμού. Και αυτό πρέπει να κάνουμε στη χώρα μας. Όταν καταρθώσαμε ως Διεθνής Αμνηστία μαζί με άλλες οργανώσεις να επιτύχουμε αυτή την αναθεώρηση του ποινικού κώδικα σε σχέση με το άρθρο 336 που αφορά τον ορισμό του βιασμού, αυτό που συνομολογήσαμε όλοι μας είναι ότι δεν αρκεί να περάσει ένα τέτοιο ζήτημα σε επίπεδο αναθεώρησης του ποινικού κώδικα. Αν δεν πετύχεις την αλλαγή της κουλτούρας του βιασμού, την αντιμετώπιση της κουλτούρας του βιασμού μέσα στην ελληνική κοινωνία, δεν πρόκειται να καταφέρεις τίποτα. Και η σεξουαλική εκπαίδευση σίγουρα είναι ένας τέτοιος τρόπος για να βάλεις το πρώτο λιθαράκι. Θέλω να κλείσω λέγοντας ότι η σεξουαλική εκπαίδευση δεν είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το συζητάμε για πάρα πολύ καιρό και να ζυμωνόμαστε και να μετράμε είτε πολιτικό κόστος, είτε να μετράμε το πόσο ώριμη είναι η κοινωνία μας. Είναι κάτι το οποίο έχει απτές συνέπειες στη ζωή μας. Σε άλλους περισσότερο, σε άλλους και σε άλλες περισσότερο, σε άλλους και άλλες λιγότερο. Αυτή τη στιγμή πρέπει να το κάνουμε. Τώρα είναι η κρίσιμη ώρα και πλέον δεν επιδέχεται άλλες καθυστερήσεις για οποιονδήποτε λόγο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Όταν λέμε υγεία αφορά και το βιολογικό και το ψυχικό και το κοινωνικό κομμάτι. Και όταν λέμε αγωγή υγείας, είναι η υιοθέτηση υγιών στάσεων και συμπεριφορών μέσα από θεσμοθετημένη εκπαιδευτική συμπεριφορά και όχι απλά η ενημέρωση σε θέματα υγείας. Για πρώτη φορά η σεξουαλική αγωγή μπαίνει στη θεματολογία της σχολικής αγωγής υγείας το 1992 στα σχολεία της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης με το κομμάτι της πρόληψης του AIDS. Το 1995 τοποθετούνται 13 υπεύθυνοι αγωγής υγείας στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση σε κάποιους νομούς της χώρας. Την επόμενη χρονιά μπήκαν σε όλη τη χώρα. Υπήρχε όμως ένα μειονεκτήματα. Το ένα ήταν ο προαιρετικός χαρακτήρας και το άλλο ήταν ότι αυτά γινόντουσαν εκτός ορολογίου προγράμματος. Όλα αυτά
έχουν δημιουργήσει μια κατάσταση. Η κατάσταση έχει να κάνει με την αποσπασματικότητα, με το παροχημένο ή ανύπαρκτο εκπαιδευτικό υλικό, αν θεωρήσουμε ότι υπάρχει κάτι από το 2000, με την άγνοια των σύγχρονων επιστημονικών δεδομένων, με την ελλειπή ή την ανύπαρκτη εκπαίδευση των εμπλεκόμενων, με τις παραδοσιακές μεθόδους εκμάθησης, ότι δηλαδή προτιμούμε να παρουσιάσουμε ένα PowerPoint και όχι βιωματικές μεθόδους γύρω από αυτά τα ζητήματα, με τη δυσκολία ή την αποφυγή ενασχόλησης με το αντικείμενο, με τη δυσκολία αναγνώρισης της σχολικής κοινότητας από τους ειδικούς ως ενός ιδιαίτερου πλαισίου και με την αλληλοεπικάλυψη στελεχών και υπηρεσιών εκπαίδευσης και φορέων. Για να έχουμε ένα υγιές σχολείο, εμπλέκονται διάφοροι. Έχει να κάνει δηλαδή με τους μαθητές, με τις μαθήτριες, με τους εκπαιδευτικούς, με τους γονείς, αλλά και με το σχολικό προσωπικό. Όλοι αυτοί πρέπει να εκπαιδεύονται γύρω από τα ζητήματα της σεξουαλικής αγωγής, για να μπορούμε να πούμε ότι έχουμε θετικά αποτελέσματα. Τώρα, στην εκπαιδευτική κοινότητα, έτσι όπως είναι η κατάσταση και μέσα από την επίσημη οδό, το αντικείμενο προσεγγίζεται με τη βασική θεματολογία της σεξουαλικής αγωγής στα προγράμματα αγωγής υγείας, και αυτό έχει να κάνει με ζητήματα που σχετίζονται με την εφηβεία, την αυτοεκτίμηση, τα συναισθήματα, τη σεξουαλικότητα, τη λειτουργία του γεννητικού συστήματος, τα σεξουαλικά μεταδιδόμενα νοσήματα και το AIDS, δεξιότητες, τάσεις, αξίες και λήψεις αποφάσεων, και το κομμάτι των έμφυλων ταυτοτήτων, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, φάνηκε ιδιαίτερα από την εποχή που θεσμοθετήθηκε η θεματική εβδομάδα και έχει να κάνει με τις σωματικές αλλαγές στην εφηβεία, με την αποδόμηση των έμφυλων στερεοτύπων, με το βιολογικό και το κοινωνικό φύλο, με τα ανθρώπινα δικαιώματα και τα δικαιώματα των γυναικών. Για να μπορέσουμε να προσεγγίσουμε το αντικείμενο, αυτό μπορεί να γίνει μέσα από προγράμματα και δράσεις, όπως είναι τα προγράμματα των σχολικών δραστηριοτήτων, ευρωπαϊκά προγράμματα ή τη θεματική εβδομάδα. Ακόμα μέσα από ειδικές μέρες, την Ευρωπαϊκή Μέρα για την Προστασία των Παιδιών ενάντια στη σεξουαλική εκμετάλλευση και σεξουαλική κακοποίηση, την ημέρα των δικαιωμάτων του παιδιού ή την ημέρα της ενδοσχολικής βίας. Επίσης, γίνονται παρεμβάσεις από εξειδικευμένους φορείς, πάντα με άδεια από το Υπουργείο Παιδείας, όπως από τη Γενική Γραμματεία Ισότητας των Φύλων, από την Ελληνική Εταιρεία Οικογενειακού Προγραμματισμού και τον Οικογενειακό Προγραμματισμό του Νοσοκομείου Αλεξάνδρα, από τη γραμμή 11528, από το Πολύχρωμο Σχολείο ή μέσα από γνωστικά αντικείμενα. Παραδείγματος χάρη, πριν μερικά χρόνια, μέσα από τα προγράμματα του ΚΕΦΗ που αφορούσαν τα ζητήματα ισότητας των φύλων, όντας καθηγήτρια ακόμα στο σχολείο, στην τρίτη λυκείου, προσέγγισα το θέμα της πρώτης ερωτικής επαφής στα αγόρια και στα κορίτσια, μέσα από το μάθημα της ελληνικής λογοτεχνίας. Βοηθάει πάρα πολύ στην όλη διαδικασία να γίνεται εκπαίδευση των μαθητών, των μαθητριών και του προσωπικού της σχολικής κοινότητας. Δεν είναι μόνο η εκπαιδευτική, είναι και ένας άνθρωπος ο οποίος είναι φύλακος στο σχολείο και μία καθαρίστρια ή ακόμα και ένας γραμματέας του σχολείου. Πάντα όλοι μπορούν να βοηθήσουν μέσα από την εκπαίδευση των εκπαιδευτικών, κάνοντας μεγάλες εκπαιδεύσεις είτε με το Πολύχρωμο Σχολείο που αφορούσε τη σεξουαλικότητα και τα θέματα των έμφυλων ταυτοτήτων, όπως και με τη γραμμή 11528. Αυτά είναι της τελευταίας σχολικής χρονιάς που έγιναν στην Αθήνες εκπαιδεύσεις εκπαιδευτικών. Και θα ήθελα να αναφερθώ σε ένα-δύο καλές πρακτικές, οι οποίες για μας έπαιξαν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Μία ιδιαίτερα καλή πρακτική που τη θεωρούμε και πολύ ασυνήθιστη είχε να κάνει με την υποστήριξη μιας διεμφυλικής μαθήτριας πριν την έναρξη της παρέμβασης. Υπήρχε απειλητικό κλίμα για τη μαθήτρια με εκδήλωση περιστατικών ομοφοβικού και τρανσφοβικού εκφοβισμού. Υπήρξε αδυναμία, άγνοια διαχείριση περιστατικών από τη σχολική κοινότητα. Εκρηκτική κατάσταση στο σχολικό συγκρότημα που αφορούσε νυχτερινό γυμνάσιο και λύκειο. Δυσαρμονικό το κλίμα. Πώς εξελίχθηκε το περιστατικό. Προσφυγή της μαθήτριας στο συνήγορο του πολίτη στον κύκλο της ισότητας των φύλων με την υποστήριξη της οργανώσεων από την κοινωνία των πολιτών. Μετά από εξέταση όλων των εμπλεκόμενων μερών, προτάθηκε από το συνήγορο τα παρακάτω, τα οποία έγιναν ομόφωνα δεκτά από το Σύλλογο των Εκπαιδευτικών. Η χρήση του ονόματος που η ίδια επιθυμεί, γυναικείες ενδυματολογικές προτιμήσεις στο όριο της ευπρέπειας, χρήση γυναικείας τουαλέτας. Για την αποκατάσταση ομαλότητας στη σχολική κοινότητα και την ευαισθητοποίηση της σε θέματα σεξουαλικού προσανατολισμού και ταυτότητας φύλου, σχεδιάστηκαν, οργανώθηκαν και υλοποιήθηκαν παρεμβάσεις.
Εμπλεκόμενοι φορείς ήταν το Γραφείο Αγωγής Υγείας της Αθήνας, ο συνήγορος του πολίτη, η ομοφοβία στην εκπαίδευση που μεταξελίχθηκε σε πολύχρωμο σχολείο, ειδικός ψυχικής υγείας με εμπειρία σε θέματα σεξουαλικού προσανατολισμού και ταυτότητας φύλου, ακολουθήθηκε η ιδεοντολογία, δηλαδή υπήρξε άδεια από το Υπουργείο Παιδείας, με 2 ώρες παρεμβάσεις σε μαθητές και εκπαιδευτικούς του γυμνασίου και του λυκείου. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να ολοκληρώσει τη φοιτηση μαθήτρια στο σχολείο και να βελτιωθεί το σχολικό κλίμα. Εκείνο που βοηθάει στην ενδυνάμωση όλων αυτών είναι να υπάρχει ένα υποστηρικτικό δίκτυο και η διαμόρφωση πολιτικής. Αυτό γίνεται σε επίπεδο διοίκησης, όταν η διοίκηση έχει αναγνωρίσει και κατανοήσει την αναγκαιότητα της σεξουαλικής αγωγής, με εγκυκλίους νόμους κλπ, σε επίπεδο στελεχών και δομών της εκπαίδευσης και στο επίπεδο της σχολικής κοινότητας. Στο επίπεδο της σχολικής κοινότητας παίζει πάρα πολύ σημαντικό να έχει διαμορφωθεί ένα σχολείο προαγωγής της υγείας, στο οποίο να υπάρχουν γενικά και ειδικά προγράμματα σεξουαλικής αγωγής, να υπάρχει το πρόγραμμα το οποίο σχετίζεται με τέτοια ζητήματα, το κρυφό και το φανερό μέσα από τα μαθήματα. Το κρυφό είναι αυτό που λέμε οι στάσεις και οι συμπεριφορές που έχουν οι εκπαιδευτικοί. Μόλις ανακύπτει ένα ζήτημα, το πώς διαχειριζόμαστε αυτά τα ζητήματα και όχι να τα αφήνουμε να πέφτουν κάτω. Παραδείγματος χάρη, θα μου επιτρέψετε, αν ένας μαθητής λέει σφυριχτά σε ένα συμμαθητή του, άντε χάσου παλιαδερφή, ο εκπαιδευτικός έχει κάτι να κάνει και όχι να το αφήσει να πέσει κάτω. Και η δικτύωση μέσα στους φορείς της κοινότητας, αλλά και σε ευρύτερο επίπεδο. Παραδείγματος χάρη, συνεργαζόμαστε με κέντρα υγείας, δουλεύοντας με τους ειδικούς υγείας, πώς θα μπορέσουν να προσεγγίσουν τα θέματα της σεξουαλικής αγωγής στην εκπαιδευτική κοινότητα. Και κλείνοντας, έχω να κάνω κάποιες προτάσεις. Ένταξη στο ορολόγιο πρόγραμμα των προγραμμάτων προαγωγής και αγωγής υγείας με διακριτό αντικείμενο τη σεξουαλική αγωγή σε όλο το θεματικό της εύρος, ώστε να ωφελεί τη μαθητική κοινότητα στο σύνολό της. Η επικαιροποίηση του περιεχομένου των αναλυτικών προγραμμάτων και του διαθηματικού πλαισίου σπουδών, εμπλουτισμός των εγκεκριμένων εκπαιδευτικών υλικών με ανάλογα ζητήματα προσαρμοσμένα στην ηλικιακή βαθμίδα στην οποία απευθύνονται και δημιουργία νέων υλικών, είναι απαραίτητη η κατάλληλη εκπαίδευση των εκπαιδευτικών και των γονέων και η εκπαίδευση των στελεχών στις δομές που υποστηρίζουν την εκπαίδευση. Στόχος, ένα συμπεριληπτικό σχολείο, μέσα στο οποίο όλα τα μέλη του θα αισθάνονται ασφαλή ανεξάρτητα από εθνική ή φυλετική καταγωγή, θρησκευτικές πεποιθήσεις, αναπηρία, σεξουαλικό προσανατολισμό, ταυτότητα φύλου, έκφραση ή χαρακτηριστικά φύλου. Σας ευχαριστώ. Ο Φρίξος λοιπόν στέλνει γράμματα για να μπορέσει να στείλει στα παιδιά παιχνίδια. Και τα παιδιά μέσα από τα παιχνίδια που τους στέλνει ο Φρίξος μαθαίνουν ορισμένα βασικά πράγματα. Το πρώτο και πιο σημαντικό, μαθαίνουν να προστατεύονται από τη σεξουαλική κακοποίηση. Και ο λόγος που μια ολόκληρη πόλη και ένας ολόκληρος δήμος, με πρωτοβουλία του κύριου Μαρινάκη, του Δήμαρχου Ρεθύμνου, είναι πίσω από αυτό, είναι γιατί η πόλη του Ρεθύμνου έχει υποφέρει από τη σεξουαλική κακοποίηση. Είδε πριν από κάποια χρόνια παιδιά της να έχουν υποστεί, να έχουν περάσει από πολύ άσχημες καταστάσεις, είδε γονείς να μην μπορούν να μην ξέρουν πώς να διαχειριστούν το θέμα αυτό, το τι συμβαίνει στα παιδιά τους, το τι συνέβη σε αυτή την πόλη
Και κάποια στιγμή αποφασίσαμε και είπαμε όχι, μόνο μέσα από την εκπαίδευση μπορούμε να προστατεύσουμε τα παιδιά μας. Έρχεται λοιπόν ο Φρίξος, ο οποίος με τα γράμματά του μαθαίνει στα παιδιά, συζητά με τα παιδιά 5 βασικά πράγματα. Υπάρχουν 5 ενότητες σε αυτό το πρόγραμμα. Η πρώτη ενότητα αφορά το σώμα. Όταν τα παιδιά, αφού μάθουν το σώμα τους και τη σωστή ονομασία των γεννητικών οργάνων, σε μια δεύτερη ενότητα, μαθαίνει λοιπόν ο Φρίξος στα παιδιά ότι υπάρχουν τα δημόσια και τα ιδιωτικά μέρη, αλλά υπάρχουν και τα δημόσια και ιδιωτικά μέρη του σώματός μας. Και επίσης μαθαίνει στα παιδιά ότι κάποια πράγματα μπορούμε να τα μοιραστούμε και να τα πάρουμε πίσω. Αλλά κάποια πράγματα τα μοιραζόμαστε, αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε να τα πάρουμε πίσω. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό στην κοινωνία μας αυτό να το ξέρουμε. Ιδιαίτερα στο διαδίκτυο. Πολλά πράγματα μπορούμε να τα δώσουμε, αλλά πώς μπορούμε να τα πάρουμε πίσω. Έρχεται λοιπόν η επόμενη ενότητα του Φρίξου, όπου μιλάμε για τις οικογένειες, γιατί τα παιδιά θέλουν να ξέρουν πώς ήρθαν στον κόσμο. Δεν έχει σημασία τα πρόσωπα, ποιοι είναι σε αυτή την οικογένεια. Έχει πιο πολύ σημασία τι δίνουμε σε αυτή την οικογένεια, τι μοιραζόμαστε σε αυτή την οικογένεια. Η τέταρτη ενότητα του Φρίξου έχει να κάνει με τα συναισθήματα. Γιατί μας ενδιαφέρει πάρα πολύ τα παιδιά να εκφράζουν τα συναισθήματά τους. Γιατί ερχόμαστε στην τελευταία και την πιο σημαντική ενότητα του Φρίξου, που είναι η πρόληψη για την σεξουαλική κακοποίηση. Εκεί ο Φρίξος έχει ένα μυστικό. Έχει δει κάτι, το οποίο τον ενοχλεί, τον οποίο τον κάνει να αισθάνεται άσχημα. Για την εικόνα που είδε, κάποιος τον εκβιάζει να μην μιλήσει για αυτό που συμβαίνει. Με αποτέλεσμα ο Φρίξος να βρίσκεται σε μια πολύ άσχημη ψυχική κατάσταση και να ζητήσει τη συμβουλή των παιδιών και να τους στείλει παιχνίδια. Και μέσα από αυτά τα παιχνίδια, τα παιδιά μας μαθαίνουν ότι υπάρχουν καλά μυστικά και κακά μυστικά. Γιατί ξέρετε, ειδικά στην ελληνική κοινωνία, η ρουφιανιά είναι κάτι το οποίο πολλές φορές το έχουμε συναντήσει και πολλές φορές τα παιδιά νομίζουν ότι απριόρι όλα τα μυστικά πρέπει να τα κρατάμε. Αλλά δεν είναι έτσι. Τα παιδιά πρέπει να ξέρουν ότι υπάρχουν μυστικά τα οποία μας κάνουν να αισθανόμαστε άσχημα. Και πολλές φορές κάποιος που θέλει να κακοποιήσει ένα παιδί χρησιμοποιεί το μυστικό. Είναι το μυστικό μας. Δεν πρέπει να το πει σε κανέναν, ή αν το πεις, κάτι κακό θα συμβεί σε σένα ή στην οικογένειά σου. Άρα τα παιδιά πρέπει να μην έχουν ενοχές ότι θα κρατήσουν κάποιο μυστικό. Αν αυτό το μυστικό τους κάνει να αισθάνονται άσχημα, τους κάνει να αισθάνονται φόβο, τους κάνει να αισθάνονται ανασφάλεια, αυτό είναι ένα κακό μυστικό. Και τα κακά μυστικά κάπου πρέπει να τα πω. Μαθαίνουμε λοιπόν στα παιδιά ότι το καλό το μυστικό στην καρδιά μου το κρατώ. Το κακό το μυστικό κάπου πρέπει να το πω. Πού μπορεί να είναι αυτό? Μπορεί να είναι κάποιος από το οικογενειακό μου περιβάλλον, από το σχολικό μου περιβάλλον, ακόμα και μια γραμμή, ένα τηλέφωνο ανώνυμο βοήθειας. Είναι οι άνθρωποι γύρω μας που θα μας βοηθήσουν, γιατί ξέρετε πολλές φορές η σεξουαλική κακοποίηση διαρκεί για πάρα πολλά χρόνια. Οι ηλικιακές ομάδες 5 με 8 υπερεκπροσωπούνται στα στατιστικά και είναι παιδιά που κουβαλάνε αυτό το φρικτό μυστικό για πάρα πολύ καιρό και δεν έχουν τη δύναμη να το μοιραστούν. Εμείς θα τους δώσουμε τη δύναμη. Τα παιδιά λοιπόν μαθαίνουν μέσα από τα παιχνίδια που τους στέλνει ο Φρίξος ότι αυτό το μυστικό που έχει ο Φρίξος μάλλον είναι κακό μυστικό. Και τους στέλνουν ένα γράμμα και του λένε κοίταξε να δεις. Είναι ένα κακό μυστικό. Το κακό το μυστικό κάπου πρέπει να το πεις. Και το τέλος έρχεται όταν τα παιδιά συνειδητοποιούν, είναι λίγο σαν την κάρθαρση στην ελληνική τραγωδία, ότι τα παιδιά συνειδητοποιούν ότι το γεγονός ότι βοήθησαν τον Φρίξο αποκαλύφθηκε μία μεγάλη υπόθεση σεξουαλικής κακοποίησης, διότι το μυστικό δεν έμεινε μυστικό, κάποιος μίλησε και μπόρεσε η αστυνομία να συλλάβει και να εξασφαλίσει ότι η κακιά Άλεπου στη δικιά μας ιστορία δεν θα ξαναπειράξει άλλα παιδιά. Διότι όταν ένα παιδί σε ρωτάει
Γιατί κάποιοι ιδιάζουν ή γελούν με το θέμα της σεξουαλικότητας, πιστεύω ότι πρέπει να έρθουμε απέναντι στις ευθύνες μας και να ζητήσουμε ένα μεγάλο συγγνώμη, γιατί κανένα παιδί δεν πρέπει να μεγαλώνει και να νομίζει ότι ο έρωτας και η ανθρώπινη πράξη είτε είναι γελίο είτε είναι αηδιαστικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχουμε διαπιστώσει από την κλινική εμπειρία ότι πολλές φορές τα ζητήματα της σεξουαλικότητας συνδέονται με τα ζητήματα της χρήσης ουσιών. Εδώ θα σας δείξω λίγο πώς συνδέονται και γιατί όσο κανά μπαίνουμε σε αυτό το πρόγραμμα. Καταρχάς μπαίνουμε γιατί αυτό που ονομάζουμε πρόληψη ψυχοκοινωνικής υγείας στο σχολείο χρειάζεται να συμπεριλάβει εκτός από την πρόληψη στην εξάρτηση ή στη χρήση ουσιών, χρειάζεται να συμπεριλάβει και μια σειρά ακόμα παράγοντες, οι οποίοι είναι άμεσα συνδεδεμένοι με τη χρήση. Έχουμε βρει από τη βιβλιογραφία, έχουμε μελετήσει πάρα πολύ τη βιβλιογραφία, έχουμε δει πώς ο αποκλεισμός, πώς η κακοποίηση μέσα στο σχολείο μπορεί να οδηγεί τα παιδιά είτε στο φαινόμενο της χρήσης ουσιών, είτε στο να αναπτύξουν άλλες acting out συμπεριφορές. Θέλω εδώ να πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό κατά τη γνώμη μου, ότι ακούμε συνέχεια για την έννοια του bullying στο σχολείο. Αυτό, μια προσωπική μου θέση είναι ότι μας εγκλωβίζει, ότι είναι μια ταξινόμηση που στην πραγματικότητα αποκρύπτει κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν υπάρχει bullying στο σχολείο. Είναι απλώς μια γλώσσα που ταξινομεί και εγκλωβίζει. Αυτό που στην πραγματικότητα υπάρχει στο σχολείο είναι εμφάνιση ρατσιστικών φαινομένων απέναντι σε ξένους, απέναντι σε παιδιά που είναι ΛΟΑΤΚΙ, απέναντι σε παιδιά που έχουν διαφορετικό σωματότυπο, απέναντι σε παιδιά που έχουν προβλήματα μάθησης. Και αυτό θα χρειάζεται να το ονομάσουμε όπως ακριβώς είναι, για να μην εγκλωβιστούμε σε ένα γενικό όρο. Έτσι, λοιπόν, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ πώς μπορούμε να εργαστούμε στο σχολείο εισάγοντας αυτές τις καινούριες θεματικές που βλέπετε εδώ, την ομοφοβία, την τρανσφοβία, την ιντερφοβία, τη σχολική βία, την έμφυλη βία, την κοινωνική βία, το σχολικό αποκλεισμό. Αυτό είναι μία ενότητα σε σχέση με το σχολείο. Εκτιμούμε ότι η δεύτερη ενότητα που χρειάζεται να εισάγουμε είναι στα προγράμματα που κάνουμε με τις οικογένειες. Τα προγράμματα που κάνουμε με τις οικογένειες είναι επίσης προγράμματα που έχουν σχεδιαστεί το λιγότερο 24 χρόνια πριν. Εγώ είμαι στον Οργανισμό κατά των Ναρκωτικών από το 1995 και ήμουν συμμέτοχος στο σχεδιασμό αυτών των προγραμμάτων και στη λογική αυτών των προγραμμάτων. Έτσι λοιπόν ήταν προγράμματα που κυρίως εστίαζαν στις οικογενειακές σχέσεις και στα μοντέλα επικοινωνίας. Η εμπειρία των τελευταίων χρόνων μας δείχνει ότι χρειάζεται να επεκτείνουμε και τα προγράμματα γονέων, να εντάξουμε τα ζητήματα της ταυτότητας φύλου, να εντάξουμε τα ζητήματα της σεξουαλικότητας, να εντάξουμε τα ζητήματα της ενδοοικογενειακής βίας που συνδέονται με την πατριαρχία, γιατί δεν μπορούμε να μιλάμε για πρόληψη όταν ταυτόχρονα δεν ασχολούμαστε με τις αιτίες της βίας. Βασικός σκοπός του προγράμματος, όπως είπα, είναι το να ενδυναμώσουμε τους εκπαιδευτικούς, να μετακινηθούν οι πρακτικοί σε αυτό που ονομάζουμε γλώσσα και βλέμμα. Από τις έρευνες που έχουν γίνει, ακούστηκαν και στην πρώτη ενότητα αυτές οι έρευνες, ξέρουμε ότι οι εκπαιδευτικοί μπορεί να είναι φορείς αποκλεισμού. Είτε συνειδητά, είτε ασυνείδητα. Το λέω αυτό γιατί έχει μια τεράστια σημασία. Πολλές φορές χρειάζεται να αναγνωρίσουμε ότι όλοι μας έχουμε εσωτερικεύσει γλώσσες, ματιές, αντιλήψεις αιώνων πριν. Και ότι ακόμα και αν μετακινούμαστε πολλές φορές συνειδητά στο να πούμε ότι θέλουμε να έχουμε ένα συμπεριληπτικό σχολείο, μπορούμε ασυνείδητα να αναπαράγουμε πρακτικές οι οποίες έχουν κάνει στην πραγματικότητα εγχάραξη στη συνείδησή μας. Από τα 22 κέντρα πρόληψης, απρόσκοπη εφαρμογή έχουμε μόνο στη Ρόδο, πουθενά άλλου. Όλα τα άλλα κέντρα, ενώ έρχονται τα στελέχη, παρουσιάζουν μια αδυναμία εφαρμογής του προγράμματος. Λένε δηλαδή ότι υπάρχουν πολύ έντονες αντιδράσεις από τοπικούς παράγοντες. Παρότι το πρόγραμμα έχει πάρει έγκριση από το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής. Και αυτό έχει μια ιδιαίτερη σημασία. Παρότι ο μοναδικός φορέας που μπορεί να εγκρίνει ή να απορρίψει προγράμματα είναι το Υπουργείο Υγείας, το Υπουργείο Παιδείας και ο Οργανισμός κατά των Ναρκωτικών. Και αυτοί οι τρεις φορείς μέχρι τώρα έχουν εγκρίνει αυτό το πρόγραμμα. Λέω το μέχρι τώρα γιατί ποτέ δεν ξέρουμε πώς μπορεί μια μελλοντική πολιτική να αλλάξει τους προγραμματισμούς μας. Αλλά εμείς δουλεύουμε και εργαζόμαστε με αυτό που υπάρχει μέχρι τώρα. Έτσι λοιπόν εδώ μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να δουλέψουμε τους εκπαιδευτικούς
για το πώς θα διαχειριστούν τις συγκρούσεις που υπάρχουν μέσα στο σχολείο για θέματα φύλου, ταυτότητας, σεξουαλικού ή ερωτικού προσανατολισμού. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να εργαστούμε επίσης με τους εκπαιδευτικούς στο πώς μπορούν να φτιάξουν αυτό που εμείς ονομάζουμε και θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό, τοπία συγκατασκευής ασφάλειας. Που σημαίνει ότι εκεί μιλάμε για ένα συμπεριληπτικό σχολείο που μπορούν να χωρέσουν όχι μόνο οι ΛΟΑΤΚΙ μαθητές, αλλά επίσης οι ΛΟΑΤΚΙ εκπαιδευτικοί. Και επίσης οι ΛΟΑΤΚΙ γονείς. Γιατί νομίζω ότι αυτό μας εγκλωβίζει πάρα πολλές φορές αν μιλάμε μόνο για τα παιδιά. Ταυτόχρονα χρειάζεται να ξέρουμε ότι υπάρχουν γονείς που δεν τολμούν να δηλώσουν την ταυτότητά τους μέσα στο σχολικό περιβάλλον. Εγώ έχω εργαστεί για 15 περίπου χρόνια ως διευθυντής σε μια μονάδα απεξάρτησης εφήβων. Έχω εργαστεί με πάρα πολλές οικογένειες που είχαν αυτό το πρόβλημα και έπρεπε να πηγαίνουν στο σχολείο προσποιούμενοι ήταν κάτι άλλο. Ένα νομίζω πολύ ενδιαφέρον παράδειγμα, ένα σχολείο, δεν θέλω να το στοχοποιήσω, οπότε δεν θα πω λεπτομέρειες, αλλά ένα σχολείο στο οποίο αυτοκτόνησε ένας μαθητής γιατί είχε κάνει coming out σε σχέση με την ομοφυλοφιλία του. Εκεί το σχολείο, στην πραγματικότητα, δεν διασυνδέθηκε ποτέ με υπηρεσίες υγείας, ψυχικής υγείας. Ούτε για το παιδί που αυτοκτόνησε, ούτε για τους θύτες. Το λέω αυτό γιατί όταν δουλεύουμε ως στελέχη πρόληψης ή όταν σχεδιάζουμε πολιτικές πρόληψης, πρέπει στο σχολείο να συμπεριλαμβάνουμε πάντοτε μια φροντίδα για τους θύτες. Γιατί είναι παιδιά τα οποία και αυτά στην πραγματικότητα έχουν εμποτιστεί με το μίσος. Πώς μπορούμε να αναπτύξουμε... άκουσαμε πολύ ενδιαφέρον τον κύριο από την Ιρλανδία. Πώς εκεί τα προγράμματα περιορίζονται και πώς πολλές φορές μπορεί να υπάρχει κάτι διπλό ανάμεσα στις θεσμικές πολιτικές. Εδώ έχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο, για παράδειγμα, είναι εγκεκριμένο από το Υπουργείο Παιδείας και σε αυτό που συμβαίνει στις τοπικές κοινωνίες. Θεωρώ λοιπόν ότι εδώ υπάρχει μια τεράστια σύγκρουση. Καταρχάς, ποιο περιεχόμενο θα έχει σεξουαλική αγωγή? Υπάρχει στη θεματική εβδομάδα, όντως. Ξέρετε ότι από το πρόγραμμα, για παράδειγμα, του πολύχρωμου σχολείου, επειδή μπορώ να το παρακολουθώ λίγο αυτό τι συμβαίνει στη θεματική εβδομάδα, το οποίο εγκρίθηκε από το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής. Πόσα σχολεία το επέλεξαν σε όλη την Ελλάδα? Νομίζω 7. Αυτό λοιπόν δεν έφερε καμία αλλαγή στην πραγματικότητα, το ότι εγκρίθηκε ένα πρόγραμμα. Εάν το πρόγραμμα με έναν τρόπο δεν είναι θεσμικά κατοχυρωμένο και ενταγμένο μέσα σε κάποια σχολική ύλη. Αλλά ποιο πρόγραμμα μπορεί να είναι αυτό? Μπορεί να είναι ένα πρόγραμμα που, για παράδειγμα, υπάρχουν προγράμματα στην πρόληψη σεξουαλικής αγωγής που ενισχύουν την ετεροκανονικότητα. Μιλάνε μόνο για τα δύο φύλλα, μιλάνε μόνο για το αγόρι και το κορίτσι. Δεν αναγνωρίζουν καμία άλλη ταυτότητα. Δεν αναγνωρίζουν κανένα άλλο σεξουαλικό προσανατολισμό. Έτσι λοιπόν νομίζω ότι δεν έχει μόνο αξία να μιλήσουμε για τη σεξουαλική αγωγή, αλλά έχει μια ιδιαίτερη αξία να μιλήσουμε για μια συμπεριληπτική σεξουαλική αγωγή. Έτσι θα σας προσκαλέσω λίγο να διαβρύνουμε τον όρο. Όχι σεξουαλική αγωγή, είναι ένας όρος που από μόνος του δεν έχει κάποιο νόημα αν αυτό δεν συνδυαστεί με εναλλακτικές πολιτικές. Εγώ προσωπικά εκτιμώ ότι ακόμα κι αν εγκριθούν προγράμματα σεξουαλικής αγωγής στην Ελλάδα, για να μπορέσουν να εφαρμοστούν θα μας πάρει πάρα πολλά χρόνια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Η πρώτη ερώτηση είναι σε ποια ηλικία είναι καλύτερο οι γονείς να μιλήσουν στα παιδιά για το σεξ, όχι μόνο με την έννοια προφανώς αντισύλληψης, αλλά και την έννοια της απόλαυσης, της απενοχοποίησης. Αυτό είναι μια πάρα πολύ συχνή ερώτηση και όταν μιλάω με γονείς σε διάφορα σεμινάρια πάντοτε έρχεται αυτή η ερώτηση. Και θέλω να πω ότι ουσιαστικά μιλάμε για όλα τα πράγματα από την αρχή, απλά χρησιμοποιούμε τα κατάλληλα λόγια που να μπορούν τα παιδιά μας να το καταλάβουν. Ένα παιδί που είναι 4 χρονών δεν θα καταλάβει την αντισύλληψη, γιατί δεν έχει τα γνωστικά εργαλεία για να την καταλάβει, αλλά μπορεί πάρα πολύ καλά να καταλάβει το σώμα του και να καταλάβει την ονομασία των γεννητικών οργάνων. Και επίσης να καταλάβει ότι υπάρχουν κάποιοι κώδικες συμπεριφοράς που αφορούν το σώμα μας και τα γεννητικά μας όργανα ή τις διαπροσωπικές σχέσεις, δηλαδή το πώς συμπεριφερόμαστε. Αυτά λοιπόν δεν υπάρχει ηλικία.
ηλικία. Δεν θα ρώταγε ποτέ ένας γονιός πότε πρέπει να πω στο παιδί μου ότι αυτό λέγεται δάκτυλο ή ότι αυτό είναι η μύτη. Τα παιδιά μας ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι πειραματίζονται με το σώμα τους, εξερευνούν το σώμα τους από μωρά, από βρέφη. Άρα έχουμε πάντοτε την ευκαιρία να βάλουμε τα πράγματα σε μία σωστή θέση. Είναι οι δικές μας αναστολές των ενηλίκων, θέλω να πω, που λογοκρίνουμε χωρίς λόγο και χωρίς νόημα πράγματα που είναι απόλυτα φυσιολογικά, πράγματα που είναι το σώμα μας. Και φυσικά έτσι περνάμε και το λάθος μήνυμα, ότι ντρεπόμαστε ή φοβόμαστε. Όταν ένα παιδί έχει απορίες, θα βρει τις απαντήσεις, ακόμα και αν χρειαστεί να τις φτιάξει υπό τη μορφή του μύθου. Και η αίσθηση τώρα των εκπαιδευτικών και των γονέων είναι η εξής. Θα αφήσουμε το παιδί μας να βρει απαντήσεις από οποιαδήποτε πηγή? Και θέλω λιγάκι να συνεχίσω από αυτό που έλεγε πριν η κυρία Γερού και να σας πω ότι έχει πολύ ενδιαφέρον σε σχέση με το πότε πρέπει να μιλάμε. Έχει πολύ ενδιαφέρον ότι επειδή δεν ξέρουμε πότε πρέπει να μιλάμε ή δεν τολμάμε να μιλάμε, να πω μόνο ότι τα τελευταία χρόνια έχουν τριπλασιαστεί αυτό που ονομάζουμε παιδικές εγκυμοσύνες. Στην πραγματικότητα, δηλαδή, είναι 300% επάνω τα τελευταία 5 χρόνια οι παιδικές εγκυμοσύνες. Και αυτό έχει ένα τεράστιο ενδιαφέρον. Έτσι, λοιπόν, νομίζω ότι αυτό που θα ήταν εξαιρετικά βοηθητικό θα ήταν τα ίδια τα παιδιά, να φτιάξουμε ένα μοντέλο που τα ίδια τα παιδιά με το συντονισμό του δασκάλου θα μπορούν να συζητάνε μέσα στο σχολείο για τη σεξουαλική αγωγή. Και νομίζω επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό και τουλάχιστον στον τομέα που μας αφορά, στο πεδίο της πρόληψης εννοώ και στο πώς δουλεύουμε εμείς με τα κέντρα πρόληψης, αυτό που προετοιμάζουμε αυτή την περίοδο για του χρόνου είναι υλικό για γονείς πια για τη σεξουαλική αγωγή. Πάντοτε όμως επιμείνω ότι υπάρχει ένας πολύ μεγάλος κίνδυνος για το περιεχόμενο. Αν το περιεχόμενο πραγματικά θα είναι συμπεριληπτικό ή αν θα ενισχύει αποκλεισμούς. Αυτό είναι πάντοτε ένα ερώτημα, γιατί υπάρχουν και πολιτικά ζητήματα εκεί και ιδεολογικά ζητήματα και είναι πάντοτε ένα ερώτημα τι προσανατολισμό θα έχουν αυτά τα προγράμματα. Κύριε Σκλαρίδη, κάτι που έθεσε η κυρία Γερούκη, ότι, χωρίς να το πει ακριβώς, είπε ότι τελικά θα διηγηθούν τα παιδιά αν δεν έχουν σωστή ενημέρωση κάπου αλλού. Το κάπου αλλού προφανώς είναι το ίντερνετ αυτή τη στιγμή, στο οποίο υπήρξε και μια αναφορά. Πόσο ρόλο παίζει αυτή τη στιγμή στην σεξουαλική παιδαγώγηση και πώς μπορεί αυτό να πάει σε επικίνδυνη τροπή? Θα σας απαντήσω αμέσως. Σκέφτομαι τώρα αν πρέπει να κάνω με αφορμή κάτι που άκουσα που μου φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρον πριν 10 δευτερόλεπτα και θα σας απαντήσω αμέσως. Υπόθηκε και πριν σε σχέση με την ερώτηση που κάνατε και στον κύριο Γκότση και από τον κύριο Γκότση, αν πρέπει να είναι οι ψυχολόγοι αυτοί οι οποίοι πρέπει να αναλαμβάνουν. Κάτι το οποίο ήθελα να πω στην ομιλία μου και το θεωρούμε σημαντικό και ως οργάνωση, είναι ότι, και φαντάζομαι ότι θα υπάρχει και συμφωνία, ότι πέραν του μαθήματος της σεξουαλικής εκπαίδευσης στο αναλυτικό πρόγραμμα των σχολείων, εμείς αυτό που θεωρούμε σημαντικό είναι να υπάρχει και μια οριζόντια ενσωμάτωση ζητημάτων σεξουαλικής εκπαίδευσης σε όλα τα μαθήματα, δηλαδή και στην ιστορία και στη φυσική αγωγή και σε ζητήματα κειμένων νεοελληνικής λογοτεχνίας, έκθεσης. Δηλαδή, προφανώς να υπάρχει και ένα μάθημα, όπως ρωτήσατε και τον κύριο Γκότση και αναφέρθηκε πάνω σε αυτό, και να υπάρχουν ταυτόχρονα και να υπάρχει δηλαδή να μπει στην κουλτούρα του σχολείου. Και έρχομαι αμέσως στην ερώτηση την οποία μου κάνατε. Εγώ προσωπικά αυτό που αντιλαμβάνομαι είναι ότι τα πράγματα έχουν αλλάξει ραγδαία. Όλοι το ξέρουμε. Δηλαδή, τώρα μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Η τεχνολογία αλλάζει τα πάντα. Και αν, ας πούμε, στη δικιά μας γενιά ήταν εύκολο να μείνει στο σκοτάδι. Εντάξει, δεν είμαστε και τόσο μικροί, αλλά θέλω να σου πω και σε προηγούμενες. Στην αναλογική εποχή, τέλος πάντων. Στην αναλογική εποχή, σωστά το θέτεις. Σήμερα τα πάντα είναι προσβάσιμα. Και ό,τι και να κάνουμε. Δηλαδή, προφανώς και κωδικούς να βάλεις και κόφτες να βάλεις, ας πούμε, σε σελίδες που δεν θέλεις, το παιδί θα το βρει τον τρόπο. Η τεχνολογία τρέχει πάρα πολύ. Και αυτό είναι πραγματικά ανησυχητικό. Δηλαδή, πραγματικά θέλουμε τα παιδιά μας να μάθουν για το σεξ μέσα από το YouPorn. Αυτό θέλουμε. Επειδή δεν θέλουμε, ας πούμε, να εντάξουμε στα σχολεία, επειδή φοβόμαστε, επειδή διστάζουμε, επειδή δεν υπάρχει πολιτική βούληση να βάλουμε όλα αυτά τα ζητήματα, ας πούμε, και να στείλουμε τα παιδιά μας να μάθουν με αυτόν τον τρόπο για το σεξ. Γιατί ποια είναι η κίνδυνη? Δεν είμαι ψυχολόγος, αλλά πώς το φαντάζομαι εγώ. Υπάρχουν δύο μεγάλοι κίνδυνοι. Ένας κίνδυνος, για παράδειγμα, είναι αυτό που είπα και λίγο πριν, ακροθυγώς, ας πούμε, στην αρχική μου τοποθέτηση, το ζήτημα των στερεοτύπων. Τα μάτια ότι το σεξ είναι ένα πράγμα που γίνεται με αυτόν τον τρόπο και το οποίο είναι και τελείως, ας πούμε, αποκομμένο από οποιαδήποτε άλλη κοινωνική διάσταση. Και οποιοδήποτε συναίσθημα επίσης. Και από οποιοδήποτε συναίσθημα. Δεύτερον, ότι μπορεί, ας πούμε, να πιστέψει το παιδί, για παράδειγμα, ένα παιδί όταν βλέπει τέτοιες, ας πούμε, σκηνές,
ότι το σεξ είναι κάτι το οποίο μπορεί να το έχει παντού. Πας στο σχολείο, θα κάνει σεξ. Πας στο σούπερ μάρκετ, θέλω να σου πω. Ναι, είναι πραγματικότητα αυτά. Μπορεί να ακούγεται λίγο αστείο, αλλά επιδρά, ας πούμε, στην ψυχοσύνθεση του παιδιού. Δημιουργεί σενάρια. Και ταυτόχρονα υπάρχει και ένας τρίτος κίνδυνος, ότι σε απομονώνει. Σε απομονώνει. Νομίζεις ότι το σεξ είναι εκεί, στην οθόνη, και αν έχεις, ας πούμε, και προβλήματα κοινωνικοποίησης για τον ψυχή λόγο, αισθάνεσαι ικανοποιημένος με το να μένεις, ας πούμε, μπροστά στην οθόνη. Και αντί για να... Οπότε υπάρχουν αυτά τα ζητήματα. Και ότι πλέον ο χρόνος τρέχει πιο γρήγορα από ό,τι παλαιότερα. Και η κίνδυνη είναι ακόμα μεγαλύτερη. Οπότε τώρα είναι. Χτες βασικά ήταν ο χρόνος για να μπει η σεξουαλική εκπαίδευση στα σχολεία. Ας πούμε ότι θα μπορεί να γίνει τώρα. Πάντως, ρεαλιστικά, και αυτό απευθύνεται και σε όλους, νομίζω πως είναι αναπόφευκτο να συζητάμε για το ίντερνετ. Το ίντερνετ δεν θα πάψει να υπάρχει, δεν θα πάψει να είναι κυρίαρχο. Το θέμα είναι πώς. Ό,τι φραγμούς και να βάλεις. Ό,τι φραγμούς και τεχνικούς και εκπαιδευτικούς. Το θέμα είναι πώς αυτό. Δεν είναι τυχαίο, αν μπορώ να πω. Βεβαίως. Δεν είναι τυχαίο ότι μέσα από τα προγράμματα αγωγής υγείας καλλιεργούμε δεξιότητες στους μαθητές και τις μαθήτριες διαχείρισης τέτοιων θεμάτων. Είναι αναπόφευκτο να έρχεσαι σε επαφή με διάφορα θέματα, εν προκειμένου με τα ζητήματα της σεξουαλικής αγωγής, είτε μέσα από παιχνίδια, είτε μέσα από ιστοσελίδες, είτε με οποιονδήποτε τρόπο. Από τη στιγμή που καλλιεργούνται δεξιότητες οι οποίες αυξάνουν την αυτοπεποίθηση, την αυτοεκτίμηση, μαθαίνεις να διαχειρίζεσαι την πίεση των συνομιλίκων ή οτιδήποτε άλλο προκύπτει, είναι τελείως διαφορετικό τρόπο που μπορείς να διαχειριστείς και τα θέματα του διαδικτύου, αλλά και οτιδήποτε συμβαίνει στον περίγυρο, είτε από τους συμμαθητές σου ή από τα πράγματα τα οποία θεωρούνται ότι είναι μοντέρνα, είτε τα κάνουν όλοι ή οτιδήποτε άλλο. Ήθελα να πω ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή μια πολύ σημαντική συζήτηση, όχι στην Ελλάδα, δυστυχώς ακόμα δεν έχει φτάσει στην Ελλάδα. Υπάρχει μια πολύ σημαντική συζήτηση στον επιστημονικό κόσμο σε σχέση με αυτό που έχει ονομαστεί πορνοποίηση της νέας γενιάς. Και τους ενδιαφέρει πάρα πολύ και μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να δούμε, όχι μόνο στον τομέα της ψυχοθεραπείας, αλλά και της παιδαγωγικής πράξης. Μας ενδιαφέρει να δούμε πάρα πολύ το πώς μια πρόωρη έκθεση των παιδιών στην σεξουαλική εικόνα μέσα από το ίντερνετ, μέσα στο πορνό δηλαδή, αλλά επίσης και μέσα από παιχνίδια τα οποία μπορούν να αναπαράγουν τέτοιες εικόνες, ουσιαστικά οδηγούν σε μια αποξένωση από το σώμα. Οδηγούν δηλαδή σε αυτό που ονομάζουμε εικονοποίηση του σώματος. Αυτό στην εφηβεία θα φέρει εξαιρετικά προβλήματα. Έχουν εντοπιστεί κάποια προβλήματα που έχουν να κάνουν με ότι, για παράδειγμα, τα κορίτσια θυματοποιούνται πολύ πιο εύκολα. Υποτιμούν το σώμα τους. Τα αγόρια αντίστοιχα αναπτύσσουν πρακτικές βίας όταν έχουν εκτεθεί πολύ μικρά στο πορνό. Έτσι νομίζω ότι αυτό που λείπει από την Ελλάδα είναι αυτό που ονομάζουμε, και το βάλετε κάπως με τον συντονισμό, νομίζω ότι έχει πολύ ενδιαφέρον ότι παρότι το ΙΕΠ εγκρίνει τα προγράμματα, μάλλον θα την άκουσω λίγο σήμερα, αλλά παρότι το ΙΕΠ εγκρίνει τα προγράμματα, παρότι το Υπουργείο Υγείας, η Παιδείας υποτίθεται ότι έχει μια συνολική εικόνα, υπάρχει μια τελείως διάσπαρτες πολιτικές για μια σειρά από ζητήματα που είναι συνδεδεμένα. Έτσι, μόνο μέσα από τη διαθεματικότητα θα μπορούσαμε να δούμε μια ολιστική πολιτική, που δυστυχώς ακόμα είναι πολύ έξω από την κουλτούρα μας. Να πω τώρα κι εγώ για αυτό το ίδιο, μιας και όλοι τοποθετηθήκαμε, γιατί φαντάζομαι, το ξέρω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η εμπειρία η δικιά μας δείχνει το εξής, ότι τα περισσότερα παιδιά, σχεδόν τα μισά παιδιά στην εφηβική ηλικία, νομίζουν ότι θα μάθουν τον έρωτα παρακολουθώντας πορνογραφικές ταινίες. Δηλαδή, πιστεύουν πραγματικά ότι θα γίνουν καλοί εραστές ή ερωμένες μέσα από αυτό. Φυσικά, αντιλαμβανόμαστε ότι είναι τελείως λάθος τα μηνύματα και γι' αυτό έχει σημασία να μπορέσουμε να σταθούμε, να βοηθήσουμε τα παιδιά να επεξεργαστούν κριτικά αυτή την εικόνα. Έκανα και τη στη συνομιλία σας μια αναφορά που κάνατε στην φροντίδα προς το θήτη. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό και στην ουσία μιλάμε ότι είμαστε αρκετά μακριά, νομίζω, από αυτό αυτή τη στιγμή. Ναι. Δεν υπάρχει φροντίδα προς το θύμα μερικές φορές. Και όμως είναι πάρα πολύ σημαντικό και δυστυχώς πολλές φορές ακόμα και εμείς σαν θεραπευτές, εγώ δουλεύω σαν οικογενειακός θεραπευτής κυρίως, αλλά ισονομαδικός, αλλά πολλές φορές έχει πολύ ενδιαφέρον ακριβώς ότι μετακινούμαστε από τη θέση του θεραπευτή στη θέση του δικαστή. Ο δικαστής χρειάζεται να αποδώσει τη δικαιοσύνη όπως ορίζεται από τους νόμους και τα θεσμικά πλαίσια. Ενώ, για παράδειγμα, όταν ένα παιδί χρειάζεται να αποβληθεί από το σχολείο ή να παραπεμφθεί σε μια ειδική δομή όπως είναι επιμελητές ανηλίκων γιατί έχει ασκήσει βία, αυτό καλώς θα γίνει. Είναι η δουλειά του δικαστή να το κρίνει αυτό. Σε εισαγωγικά, ο δικαστής μπορεί να είναι ο λυκειάρχης και ο σύλλογος εκπαιδευτικών που εφαρμόζουν το θεσμικό πλαίσιο.
Όμως είναι πάρα πολύ σημαντικό να είμαστε συνδεδεμένοι για τη βοήθεια που χρειάζονται αυτά τα παιδιά. Γιατί αυτά τα παιδιά ήδη έχουν υποστεί ενός είδους βία για να την γυρίσουν με βία και την επιστρέφουν με βία. Θα πω ένα ενδεικτικό παράδειγμα είναι, χωρίς πάλι να μπω σε λεπτομέρειες, να πω μόνο ότι τα παιδιά σε αυτό το σχολείο που αναφέρθηκα με την αυτοκτονία του μαθητή, ξέρω πολύ καλά ότι αυτή τη στιγμή λαμβάνουν υπηρεσίες γιατί κάνουν χρήση ουσιών οι θύτες. Διότι όταν ήταν 14 χρόνια. Βέβαια, θα θυμάμαι ότι η κυρίαρχη ηθική απέτηση της κοινωνίας, γιατί ήταν ένας εύκολος τρόπος που μας απείλασε από τις ευθύνες να σχεδιάσουμε πολιτικές, ήταν να παρέμβει ο εισαγγελέας ανηλίκων. Πριν από 3 χρόνια που έγινε αυτό το συμβάν. Να παρέμβει ο εισαγγελέας ανηλίκων σε παιδιά 13-14 χρονών. Εκεί λοιπόν, ή μια άλλη έρευνα που έχει πολύ ενδιαφέρον, είναι μια ευρωπαϊκή έρευνα που δείχνει ότι τα παιδιά που βιώνουν εκφοβισμό κινδυνεύουν περίπου 30% περισσότερο να αυτοκτονήσουν. Οι θύτες κινδυνεύουν περίπου 16% περισσότερο να αυτοκτονήσουν από το μέσο όρο. Σαφώς λοιπόν νομίζω ότι αν θέλουμε να μιλάμε για ένα συμπεριληπτικό σχολείο, θα πρέπει να φροντίσουμε για την αποδοχή, ουσιαστικά για την ένταξη των ανθρώπων που βιώνουν αποκλεισμούς. Θα πρέπει όμως να αναπτύξουμε πρακτικές φροντίδας και για τους θύτες. Προφανώς έχουμε αργήσει, προφανώς είμαστε πίσω σε αρκετά ζητήματα. Παρ' όλα αυτά, η αίσθηση είναι ότι σε σχέση με 1-2 δεκαετίες πριν, βρισκόμαστε σε μια πολύ καλύτερο σημείο συζήτησης, πιο απενοχοποιημένο, πιο μαζικό, πιο με εκδηλώσεις τη σημερινή και όχι μόνο. Η ερώτηση είναι μια: είστε αισιόδοξοι για το μέλλον, ναι ή όχι? Κυρία Γιώνη, εσείς? Εγώ έχω να πω ότι η βάση υπάρχει, ακόμα και μέσα στο σύστημα. Το θέμα είναι να το απλώσουμε σε όλο το σύστημα και να γενικευτεί αυτό. Γιατί μιλάω μέσα από το σύστημα. Οπότε μιλάμε για θεσμικά. Ναι, γιατί το θέμα είναι να δούμε και θεσμικά πώς θα λειτουργήσει αυτό. Πέρα από μια ακτιβιστική οργάνωση ή από οργανώσεις ή από φορείς που υπάρχουν στο κράτος, είναι και το σύστημα το ίδιο πώς μπορεί να λειτουργήσει. Διότι καλώς ή κακώς τα περισσότερα παιδιά πάνε σχολείο. Οι γονείς έρχονται σε επαφή με το σχολείο. 2 είναι οι βασικοί φορείς που μας λένε, ας πούμε, ότι μπορούμε, είναι πώς εκπαιδεύονται τα παιδιά στο σχολείο και μπορεί να βοηθήσει αυτό στη σεξουαλική αγωγή, πώς οι γονείς στέκονται απέναντι στο κομμάτι της σεξουαλικής αγωγής. Άρα, λοιπόν, να δούμε πώς μπορούμε αυτό που έχουμε, τη βάση που έχουμε, αυτή που είναι, να την αξιοποιήσουμε. Είναι ένας αγώνας, ο οποίος οι άνθρωποι, όπως βρίσκονται σε αυτή εδώ την συνάντηση σήμερα, έχουν και πιστεύουν ότι η σεξουαλική αγωγή κάνει καλό. Νομίζω ότι χρειάζεται απλά να μην το βάζουμε κάτω, να μην κουραζόμαστε ή να βρίσκουμε τρόπους να ξαναγεμίζουμε την ενέργειά μας και πραγματικά, ειλικρινά, το πώς τον τρώμε τον ελέφαντα είναι κομματάκι-κομματάκι.